Πάμε, τραβάμε. Έλα Βάγιο, πήγαινε και εσύ, θέλει τρία. Βάγιο. Πάμε παιδιά, έτσι μπράβο, πάμε καθαριότητα πάνω απ' όλα. Τραβάω, δίνουμε κανονικά, πάμε. Δώστε, πήγε από εκεί από πίσω. Έχει πιάσει καλά, από εκεί δεν έχει πιάσει. Έχει πιάσει, ωραία. Μπράβο ρε Αραμπατζή, έτσι χαμογέλα λίγο στην κάμερα. Ορίστε κύριε, καθαριότητα. Εντάξει, δεν πειράζει, δεν θα βουλιέσαι. Ναι, παιδιά, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Παιδιά, σας ευχαριστούμε. Ευχαριστώ πολύ, παιδιά. Να είστε καλά. Πρόσεχε, μη σου μπει τίποτα στο... Χαιρέτα το λαό. Πανηγυρικός. Λοιπόν, τώρα. Τείχο. Λοιπόν, Big Brother is watching you, dear Gallas. Τι έχεις να πεις για το φετινό φουρού? Γαμάτο το φουρού. Πολύ καλό. Πολύ καλό. Πάρα πολύ καλό. Ειδικά το πανάκι. Θες να ευχαριστήσεις κανέναν? Θέλω να ευχαριστήσω όλη την ομάδα μου. Μάλιστα. Το αφεντικό μου που την έκανα σκαστός από τη δουλειά πάλι χτες νωρίς. Θα το πούμε, θα το στείλουμε. Είμαι σίγουρος. Φτάνει. Πάτζιο. Λοιπόν, για ακόμα μία φορά και σε αυτό το φετινό φουρού, πώς το λένε, επιβεβαίωσα αυτό εδώ. Έτσι ρε φιλαράκι. Εγώ θα... Λοιπόν, και εύχομαι να υπάρξουν και άλλα τέτοια φουρού, όπως το φετινό και το περσινό. Το προπέρσινο δεν ήμουν. Να πούμε εδώ πέρα ότι ο Βάγιος ήταν σήμερα εκπληκτικός στο χώμα, έτσι. Εκπληκτικός. Επόμενος περνάει στο box. Στο πάνελ. Με παίρνει. Σε παίρνει, ναι, μπορεί να μιλήσει. Τα μαλλιά σου φτιάξει, Δεν είναι πανέλ, είναι μπάνελ. Αυτό που με ενόχλησε ήταν ότι με την Αλμύρα νιώθω ότι έκανα ζημιά στα μαλλιά μου. Αλλά ευτυχώς έχω ομάδα που παίζει, όχι μαλάκες. Μια χαρά το φουρού. Για ακόμα μια φορά το πρώτο μου. Εξακολουθεί. Ήσουν ο πρώτος μου. Καλά, αυτές είναι Γιατί δεν συνήθω να μην πείτε παιδιά εδώ πέρα στην κάμερα τώρα για να το δώσουμε αυτό. Ναι, όχι αυτό. Μιλάμε μόνο για το φουρού. Ναι, όχι για τα προφουρού, τα προεγόρια. Τα προφουρού καλύτερα να μην τα... Φουρφουρού δεν... Α, καλά. Είχα να πω κι άλλα να τα κόβει το τι... Το εσουρού. Εδώ η ντίβα μου.
Λοιπόν, τα πολλά λόγια είναι φτωχιά. Νομίζω ότι η συγκομιδή πρώτον πήγε πάρα πολύ καλά. Πιστεύω ότι έχουμε πάρει 30 σίγουρα και θέλω να πιστεύω και την πρώτη θέση. Βίκτορη, όχι δύο, Βίκτορη ήταν αυτό που έκανε ο Τζον. Το κάπου είναι τελικά on-off. Θα πέσα σήμερα με ασφάλτινα λάστιχα. Και παρόλο που δουλεύει όποτε θυμηθεί, όταν δουλεύει πάρα πολύ καλά. Και θέλω να ευχαριστήσω τον Κάπο, την Ορνέλα. Απρίλια γενικότερα. Την Απρίλια γενικώς σαν εταιρεία και για την πορεία στο Superbikes και γενικώς για ό,τι έχει καταφέρει. Σας παρακαλώ κύριε, σας παρακαλώ. Και στα σοβαρά θέλω να ευχαριστήσω την ομάδα μου γιατί πραγματικά ήταν εκπληκτική. Καταφέραμε και κρατήσαμε ο ένας στα χέρια μακριά από το σώμα του άλλου για όλη την ημέρα. Αυτό ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Την ημέρα. Κάναμε μπάνιο. Μην το χάλας τώρα, Βάιο. Μην το χάλας τώρα. Μπάνιο να πούμε. Το μπάνιο να πούμε. Επίσης χαίρομαι πάρα πολύ που απέδειξα κάποια πράγματα στο προσωπικό επίπεδο τα οποία είχαν κυκλοφορήσει. Τα οποία ήταν λίγο κάτι της περίεργα. Λέω, όντως πίστηκαν. Λοιπόν, αυτή είναι η ώρα. Τα μέλη της ομάδας σου πίστηκαν. Έλα, μοιράω, γράφω. Λοιπόν, θα ξεκινήσω από εκεί λες. Είσαι σίγουρος, γιατί δεν νιώθεις έτοιμος. Από αυτό που την έχει ο Μεγαλή. Να τα, έτσι. Στην υγεία μας. Στην υγεία μας καταρχήν. Πάνω απ' όλα στην υγεία μας, γιατί και οι τέσσερις ήταν το έχω ρε σωτά. Δεν πειράζει ρε φιλαράκι, έχουμε 5 σωληνάρια έχουμε. Σου είπα να μην το χρησιμοποιήσεις όλο χθες το βράδυ. Με το ζόρι τη βγάλαμε σήμερα. Γλιστράγαμε πάνω στις σέλες θα πούμε. Πλάκα λίγο και η Γουάι τώρα πίσω που έχει κολλήσει το γαλατάκι. Επίσης να πούμε ότι τα καλάδια στην πορταριά ήταν και η Γουάι. Δεν απάντησα στο SMS. Εύχομαι να μην χτύψε κανένα σοβαρά. Λοιπόν, έλα εσύ πες κάτι. Αμάι, έχω κάνει το σύγκρουμα με το σύλλογο. Είναι η πρώτη με το KY. Είναι τελείως άλλη αίσθηση. Δεν το ξαναλάζω. For a smooth ride που λέγαμε δεν κάναμε πλάκα. Είναι τρομερό. Έχουμε πιει 4 σωληνάρια, αυτό είναι το τελευταίο μας. Το κρατάμε για την επιστροφή γιατί έχει χώμα. Πλάκα έχουμε γεμίσει KY όλη την Χερσόνησο. Το διαπροσέχετε που πατάτε. Λοιπόν, τώρα είσαι έτοιμος ή να ξανα... Καλό ήταν. Ωραία. Σ' άρεσε? Δεν μπορώ ρε παιδιά έτσι, θέλω ερωτήσεις. Ωραία, ερωτήσεις, εντάξει. Πώς νιώθετε τώρα που το φουρού έφτασε στο τέλος? Αυτή η δοκιμασία του φουρού να το πω έτσι. Γιατί έχουμε και την απονομία μου. Εγώ θα ήθελα να ευχαριστήσω καταρχήν την ομάδα μου, η οποία με στήριξε και για άλλη μια φορά ανέχτηκε το... Και η ομάδα σε ευχαριστεί. Αργογγές σε ευχαριστεί και η ομάδα, μπορώ να το πω και εγώ εκ μέρους τους. Ξέρω ότι Λοιπόν, σε ευχαριστώ. για άλλη μια φορά επιβεβαίωσα τον τίτλο, δεν είναι τυχαίος άλλωστε, έτσι. Το χώμα πώς σου φάνηκε, για πες μας, άρεσε? Το χώμα, κοίτα να δεις, υπήρχαν στιγμές που όταν είχε κοπριά με ενοχλούσε, ήταν λίγο, πώς το λένε, πικρό. Αλλά... Προτιμάς το χώμα ή τις κουτσουλιές στο κοτέτσι? Κοίτα να δεις. Πω και πήγα να φάω μια γλίστρα εγώ. Στο κοτέτσι, τρελό. Θα φύγει και η μηχανή και εγώ κάτω. Λοιπόν, πού ήμουνα? Δεν έχει σημασία. Το καστρί μας. Τώρα θα έχεις κάτι φάση όμως. Αλλά δεν έλεγες άλλα για κοπρολαγνίες. Ναι ρε παιδιά, απλά... Το ζωικό το ζωικό είναι που με ενοχλεί. Με ενοχλεί γιατί και δεν μπορώ. Μάλιστα. Επίσης πρέπει να δηλώσουμε ότι τους πόντους από το σεξ των θηλαστικών να τους απαρνηθούμε γιατί δεν μπορούμε να εκθέσουμε οικογενειάρχες ανθρώπους. Ήτανε νύχτα παιδιά, το λέει καθαρά. Ήταν και νύχτα. Ήτανε νύχτα. Μόνο νύχτα. Έπρεπε να πάμε να πάρουμε το βράδυ που ήταν δεχτή η πρώτη σημαία, να πάρουμε τη σημαία και μετά το βράδυ τα πλάνα σας να τα βγάζαμε. Ας πούμε και θα ήταν γυριλέ. Παρτείτε πάνω στη σημαία. Εσύ χιλιάδες μας εδώ να δηλώσεις. Εντάξει, καλώς είμαι. Νομίζω ότι ποτέ δεν ήσουν καλύτερος. Για πες μας τις εμπειρίες σου από το φετινό φουρού. Φετινό φουρού νομίζω ότι... Ήταν το καλύτερο φουρού της χρονιάς. Ήταν το καλύτερο φουρού φέτος. Δεν έχω ξανακάνει δύο χρόνια. Θα κοιτάς τώρα να δίνεις εκεί πέρα, θα είσαι Όχι, εσένα δείχνω. Εσένα δείχνω, αλλά δείχνω... Κάνει γύψη το 1/3 εσένα, είναι τηλεόραση. Ξέρω εγώ. Έχω αφήσει και χώρο για τον λόγκο. Θα κάνεις και ροή, θα κάνεις και διακοπή διαφημίσεις. Έχω αφήσει χώρο για τον λόγκο επάνω. Θα κάνει διακοπή για επάλυψη. Λοιπόν, αν και τα ξανά πάμε, εγώ θα ξαναευχαριστήσω την ομάδα μου. Το ξέρω πως δεν πρωτοτυπώ και το ξέρω πως θα κάνουν όλοι το ίδιο. Αλλά νομίζω ότι
Ότι εμείς τουλάχιστον ταξίζουμε. Επίσης θα ήθελα να ευχαριστήσω τη μητέρα μου που μου πλήρωσε 2 δόσεις στη μηχανή, αλλιώς δεν θα είχα έρθει, για να ξέρετε. Συγχαρητήρια στη μητέρα μου για το που έβγαλε. Συγχαρητήρια μαμά του Βάιου. Ειλικρινά. Ευχαριστούμε μαμά του Βάιου. Ευχαριστούμε μαμά του Βάιου. Τέτοιο παλικάρι. Λοιπόν, μπορείς να βάλεις ρυθμίσεις. Fade in, fade out.